Είχαμε το μπιφ με Παυλόπουλο. Τώρα έχουμε αυτά τα ηλίθια. Να τα. Ο Πακιστανός TV και ο Ninja Channel. Κάτω Παύλο 222. Μπερδεύτηκα, sorry. Ρε παιδιά, και τι πάτε και μπλέκετε με Μανώλη, Πάνο και Άλεξ? Για ποιο λόγο να πάτε να μπλέξετε με αυτούς? Τώρα εσύ εδώ πέρα, για ποιο λόγο να πας να μπλέξεις? Ανέβασε και άλλα post. Λοιπόν, πάμε να τα κοιτάξουμε μαζί. Πρώτο post. Λοιπόν, μαλάκα Πάνο, ή μου δίνεις την Άλεξ πίσω, ή σε βρίσκουνε νεκρό κάτω στο πάτωμα. Κατάλαβα. Εσένα θα βρούνε. Εσένα βασικά θα δούνε να ζητάς συγγνώμη. Ανέβασε κι άλλο. Άντε γαμίσου Πάνο, κοιμάσαι με τις κατσαρίδες αμαία μαλάκα καράφλα, παιδόφιλε. Τι λέει? Μαλάκα λέει, απλά έχει φύγει αριστερά. Μαλάκα, μαλάκα που μου πήρες την πολύ τιμή μου. Οκ. Λένε στα σχόλια. Μανώλη φάει τα σκατά του Παπάραπ. Μανόλα, η λήψη του. Μαλάκα, θα φάω κάτι τέτοιο. Παπάραπ. Παπάρας πει, σου λείπει η γκόμενά σου η Μανόλα, την κολόχοντριάσιμη μαύρη, Πανόλα, ο Πάνος κοιμάται στις κότες και η Μανόλα κοιμάται στη μαμά. Είναι 2 χρόνων η Μανόλα, Καυλόπουλα. Τι λένε ρε? Περίμενε. Κάτσε ρε φίλε. Κάτσε ρε. Γιατί έχεις τόσους πολλούς subscribers? Πω. Φίλε, περνάει μέχρι και εμένα αυτός. Κοιτάξτε. Εγώ έχω 0, αυτός έχει 34. Ειδικά το Μανώλη μαλάκα. Πω. Ειδικά το Μανώλη. Ο Μανώλης έχει 0 και ο άλλος 27,4 Μανώλη, ειρωνικά το λέω. Τον περνάς και το γαμάς κιόλας. Ρε μπρο, πάνω ανέβασε κανένα βίντεο εκεί πέρα. Που θα κράξεις και Μανώλη. Περίμενε, πού είναι ο Μανώλης Παυλόπουλος, έχασε τέτοιο. Λοιπόν, αυτός κάθεται τώρα και βρίζει το Μανώλη, ενώ δεν έχει καν subscribe, και αυτά να πάει μπροστά στο Μανώλη και στον Πάνο και στην Άλεξ να τα πει μπροστά τους ρε μαλάκα. Να πάτε μπροστά τέλος πάντων, τα πείτε ρε αμαία. Πακιστανέ TV, για πάμε στο Ninja Channel τώρα. Πάνω γαμάω την Άλεξ. Κλάψε μαλάκα, εσύ κοιμάσαι με τις κατσαρίδες. Και μπρο, ακούγεται κάτι, λες και το παίζει μαλάκα. Κάνε, κουνάει παλακά. Κάτσε, τι λέει? Μανώλη, δεν με ενδιαφέρει, θα το στείλεις αυτό το βίντεο στο πάνω. Απλά θέλω να σου πω ότι σ' αγαπώ και θέλω να το φτιάξω μαζί. Θα σου... Μαλάκα γκέι, βλάκα, αμαία που θα κράξεις και Μανώλη και τον αγαπάς κιόλας. Μαλάκα, τι άλλες μαλακίες θα ακούσουμε ρε Μανώλη και οι άλλοι? Κάνω εξετάσεις για να μην έχεις αυτισμό και θα σου αλλάζω... Αυτισμό έχεις εσύ μαλάκα. Τι μαλάκα, θα πάμε κανένα τέτοιο. Και δεν βάζει το αμαία. Κοίταγε το αμαία. Μαλάκα. Θα πάμε κανένα τέτοιο εξαιτίας σου. Ναι, φυσικά είναι πιο χειρότερος από το μπι. Μαλάκα. Πω. Δείτε το όλο το βίντεο. Είσαι σκάσε εσύ, άμα θέλει. Μαλάκα. Λοιπόν, σας γάμισω όλους. Μου πάτε στο ίδρυμα, δεν ξέρετε καν από μένα. Γύφτε μου εσύ, γιατί με κοιτάζει έτσι ρε. Τι λέει? Κάτσε. Ρε φίλε.
Τουλάχιστον ο Μπίφ με Παυλόπουλος καταλαβαίναμε τι λέει τουλάχιστον. Εσύ τι φωνή είναι αυτή ρε που πήγες και βρήκες? Παίζει ένας καρατάς Δεν Πακιστάν. καταλαβαίνω Χριστό ρε μαλάκα, μόνο το Πακιστανός κατάλαβα. Μαλάκα θα φάμε κανένα. Κάπου θα πάμε σαφή μέσα στο ίδρυμα και πάνω. Άντε γαμίσου, δεν με νοιάζει που θα πάω ίδρυμα. Καταλάβετε το παιδόφιλι. Μπρο, μ' άκουσε μου, Νίκα Channel. Ρε φίλε, ξέρεις πόσο λυπάμαι τους γονείς ρε μαλάκα, που σε γένεσαν ειδικά. Άκουσε με λίγο ρε φίλε. Για ποιο λόγο τώρα να κάτσεις να ασχοληθείς με το Μανώλη? Τι σου έκανε ο Μανώλης? Τι σου φταίει το παιδί? Και οι άλλοι, ειδικά η Άλεξη και ο Πάνος. Τι σου φταίνε ρε μαλάκα? Τι σου φταίνε? Και πας και τους κράζεις. Όποιοι κράζουν θαυμάζουν. Όπως έλεγε στην ανάρτηση ο τέτοιος, ο Μανώλης. Γεια σας Πακιστανάκια, έχετε πάει στο Πακιστάν? Εγώ ναι, και έκανε και ένα σεξ. Μαλάκα θα με κάνω κανέναν. Θα σε πάμε μέσα μικρέ αν μάθουν οι γονείς σου για αυτά που μας κάνεις. Στα αρχίδια μου δεν έχεις κρίμα. Μπράβο ρε Μανώλη, έτσι ρε μαλάκα, του βάζει και καρδούλα ο άλλος. Καλά. Μπρο, κάντε τον αναφορά όλοι, μπας και τους σβήσουμε το κανάλι. Κάντε τον όλοι αναφορά. Όλοι. Και στον άλλο. Πακιστανό. Δεν τα βλέπω γιατί θα φάμε κανένα. Βλέπεις, έτσι θα καταντήσει λίγο. Τι κάνει ρε μπρο, πήραν τριαντάφυλλο, τι κάνει? Μπρο γαμάει, το γαμάει, τι κάνει? Βλέπεις, έτσι θα καταντήσει λίγο. Για μισό όνομα. Είναι τέρμα ανώμαλο. Φυσικά είναι τέρμα ανώμαλο. Εντάξει, να μην το παραδέχομαι. Εντάξει, αγαπάω. Θέλω να τα φτιάξω είσαι και γεννήσαμε το Πακιστανάκι να σου πω γάμο τους να πας και είσαι γκέι, μιλάς με παιδιά. Μπρο, για να είσαι γκέι, δεν έχεις καν πουτσα. Ούτε τέτοιο δεν είσαι αρχίδια. Τι έγινε αδερφάκο μου, έσβησες στα σχόλια, απενεργοποίησες στα σχόλια. Και εδώ το... Υπάρχουν. Ρε μαλάκα. Μαλάκα τι κάνει? Χριστός και η Παναγία. Αυτό. Άντε μαλάκα τι λες? Αχού. Μπρο θέλει χάπια. Φυσικά θέλεις χάπια. Εξορκισμό. Εξορκισμό μαλάκα. Δεν έχει εξορκισμό. Κάπως θα κάνεις και εγώ να το κάνω. Γιου. Τι έγινε, σβήνεις στα σχόλια? Καλό μου παιδί. Με ενεργοποιείς. Ο Tips που βάζει συνέχεια βίντεο αυτούς τους προωθεί επεωδεί, φτιάχνει βίντεο αυτούς πατά στο user και το πετάει στο κανάλι τους, οπότε τους βοηθάς να πάρουν εγγραφές. Είναι σας fan page με λίγα λόγια. Ρε σταμάτα να μας κράζεις, δεν είναι ωραίο. Ναι, φυσικά δεν είναι ωραίο μαλάκα. Μην και λες κάτι. Αδερφέ, Πακιστάνε, έλα μπροστά να τα πεις μαλάκα, γιατί είσαι max 5 μαλάκα. Max 5. Όχι εντάξει, max 10 μαλάκα. Max 10. Που κάθεσαι και βρεις μάλλον. Να σου πω, έτσι μου είπε η Άλεξ, εντάξει μαλάκα. Δεν θα με κλείσεις εσύ στο ίδρυμα γιατί εσύ θέλεις. Μένα έτσι μου πει η Άλεξ. Εγώ την πιστεύω το μωρό μου, εντάξει. Πάνω είναι η γύφτο. Γιατί απενεργοποιείς τα σχόλια, αδερφέ. Λοιπόν, πάνω η Άλεξ ήθελε μόνο για τα λεφτά. Μανώλη, να σου πω.
Εγώ δεν θα είμαι στο Πακιστάν, θα είμαι σε άλλη χώρα. Κάνει το αμαία. Όπα, αυτός είναι ο πατέρας σου. Α, ναι, ξέχασε η γενέθλια. Να πεθάνει ο πατέρας. Ωραίος ο μάγκας. Τι του είπε, μαλάκα. Άντε να μου πείτε τι είπε. Σιγά μην γαμίσουμε ένα δεκάθλημα πρώτα από όλα. Εγώ και πάνω σου είμαστε μεγαλύτεροι σου, πρέπει να μας αρέσουν. Φυσικά είναι μεγαλύτερη σου. Τέτοια Πακιστανά είναι μεγαλύτερη σου, όπως λέει ο Μανώλης. Και εγώ και όλοι οι φαν του Μανώλη. Σίγουρα στάντερ, μαλάκα, στάντερ. Τι κάνει το αμαία. Μαλάκα, με ξαμπλέξε με το αρκουδάκι με το βρώμικο βρακάκι. Μαλάκα, γιατί είναι τόσο αμαία. Απορώ πως δεν έχει φάει deleted ακόμα εδώ πέρα. Χρόνια πολλά για τη γιαγιά σου. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι για αυτή να πεθάνει για πάντα. Αυτό εύκολο. Αυτό το τραγούδι είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί δεν ξέρετε πώς είναι να πεθάνει με αυτό το τραγούδι λάψον πούλης. Δεν το λέω όλο, αλλά δεν ξέρω αυτό. Μαγκές μου, να σας πω κάτι. Μην ασχολείστε με τους ηλίθιους, ρε μαλάκα. Μάλλον όλοι και εσύ, μαλάκα. Αφού κάποια φορά θα πέσει συγγνώμη, όπως έκανε και ο Μπέμπα Παυλόπουλος. Μην ασχολείστε μαζί του, τσάπα χρόνο τρώτε από τη ζωή σας. Και ο προ έχει 18 subscribers. Μπράβο του. Εντάξει. Μέσος μεγαλύτερος hater. Φυσικά, κάτσε κάνω και σχόλιο εδώ πέρα. Μανώλη, αυτόν ειδικά είπα κάτι ειρωνικό. Γενικώ στο βίντεο ότι έχει πολλούς subscribers και από σένα και από τον Πάνο και από όλους. Προχέστηκα και σε ειρωνευτώ, μαλάκα. Μπρο, αυτοί θα φάνε τέτοιο. Μανώλη, δεν με ενδιαφέρει, θα το στείλεις αυτό το βίντεο στο πάνω. Απλά θέλω να σου πω ότι σ' αγαπάω και θέλω να το φτιάξω μαζί σου. Θα σου κάνω... Όπως λέει και ο Μάνος, δεν είμαι εγώ καλύτερος, αλλά είστε εσείς οι καλύτεροι. Και άλλοι πολλοί YouTubers αυτό λένε. Τι άλλο να πω, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Εσείς εκεί που τα λέτε αυτά, δεν ξέρω, λυπάμαι τους γονείς σας πραγματικά. Να είναι καλά οι γονείς σας, οι γιαγιάδες σας. Να είναι καλά που γέννησατε τη μάνα σας. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, γεια σας.